Είπα φέτος να είμαι λίγο πιο συνεπής και να μιλήσω για όλα τα βιβλία που θα διαβάσω καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Οπότε πάμε να δούμε το πρώτο βιβλίο που διάβασα για το 2025. Το πρώτο βιβλίο που τελείωσα το 2025 ήταν το «Στόμα γεμάτο χώμα» αυτού εδώ του κυρίου που δεν μπορώ να προφέρω το όνομά του, αλλά θα φροντίσω να το γράψω κάπου. Το βιβλίο από τις εκδόσεις Κυψέλη, που σίγουρα το έχω ξαναπεί, τις αγαπώ πάρα πολύ τις επιλογές που κάνουν σε βιβλία. Είναι μια μικρή βαλκανική οδύσσια. Ένας άνθρωπος χωρίς μέλλον και χωρίς ελπίδα, με ένα δύσκολο παρελθόν, ο οποίος βρίσκεται ξαφνικά κυνηγημένος, χωρίς να ξέρει το λόγο, χωρίς ούτε εμείς να μαθαίνουμε το λόγο, από άλλους ανθρώπους, πάνω σε ένα βουνό. Σε ένα βουνό όπως αυτά που γενικά υπάρχουν στη Βαλκανική Χερσόνησο. Το συγκεκριμένο είναι στο Μαυροβούνιο. Ο συγγραφέας είναι Σερβομαυροβούνιος. Θα μπορούσε όμως να είναι και σε οποιοδήποτε άλλο σημείο της Βαλκανικής Χερσονήσου. Είναι λίγο η αφήγηση αστηματική, το οποίο εμένα προσωπικά δεν με ενοχλεί, αλλά αυτό δυσκολεύει σε κάποιο βαθμό την ανάγνωση, αν κάποιος δεν είναι εξοικειωμένος με αυτό το είδος γραφής. Ο συγκεκριμένος συγγραφέας και το συγκεκριμένο βιβλίο είναι σχετικά άγνωστος στη χώρα μας, αν και εγώ αυτό το βιβλίο το πήρα φέτος στο φεστιβάλ βιβλίου. Όταν ξεκίνησα να το διαβάζω, δεν ξέρω τι έγινε, αλλά το είδα σε πάρα πολλά blog και φόρουμ να το συζητάνε άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι λίγο πολύ το ίδιο πράγμα με αυτό που λέω εγώ τώρα θα πούνε, ότι είναι όντως ένα διαμάντι για την παγκόσμια λογοτεχνία. Είναι ένα πάρα πολύ μικρό διαμάντι. Παρ' όλα αυτά, μην σας ξεγελάει το μέγεθός του. Είναι ένα βιβλίο το οποίο βρήθη νοημάτων, είναι στο μια ελεγεία για την ανθρώπινη ζωή και την ελπίδα και την εγκατάλειψη, και όλο αυτό το κάνει έτσι λίγο σκοτεινό από τη μία, αλλά ταυτόχρονα πολύ φωτεινό από την άλλη. Παρόλο που είναι πολύ μικρό, εμένα μου πήρε παραπάνω χρόνο από τον αναμενόμενο για να το τελειώσω, και αυτό γιατί όντως υπάρχει μια δυσκολία στην ανάγνωσή του. Θεωρώ όμως ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο αξίζει τον χρόνο και τον κόπο σας να επενδύσετε για να παρασυρθείτε μέσα στο όχι πολύ χαροπό σύμπαν που χτίζει ο συγγραφέας αυτό το βιβλίο. Ο συγγραφέας, παρότι άγνωστος στην Ελλάδα, είναι αρκετά γνωστός στη Σερβία. Γεννήθηκε το 1937 στο Μαυροβούνιο, πέθανε στο 2020 στο Βελιγράδι. Το συγκεκριμένο βιβλίο έχει μεταφραστεί σε 23 γλώσσες και έχει πάρει και βραβείο λογοτεχνίας στη Σερβία. Και αυτό ήταν το πρώτο βιβλίο του 2025.